Εγώ είμαι ο Γιώργος ο Γάτος. Δύο λόγια πριν να μιλήσουμε για την επιχειρηματικότητα. Ασχολούμαι με διάφορα πράγματα. Ξεκίνησα στο συμβουλευτικό κλάδο, βοηθώντας καινοτόμες εταιρείες κυρίως να βρουν χρήματα για να χρηματοδοτήσουν την ανάπτυξή τους. Και εδώ και πολύ λίγο καιρό, από το Φεβρουάριο, είμαι υπεύθυνος μονάδας καινοτομίας και επιχειρηματικότητας στο Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος, για το οποίο θα σας πω αργότερα. Σήμερα θα πούμε για 2-3 παραδείγματα που ξεκίνησαν από την Ελλάδα γύρω στους κλάδους του τομέα πληροφορικής και επικοινωνιών, ICT στα αγγλικά, και θα μιλήσουμε και για έναν διαγωνισμό τον οποίο εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να τεστάρετε κάποιες πρώτες ιδέες. Αν κάποιος από εσάς ήταν στο ACT στην προηγούμενη εκδήλωση, ζητώ συγγνώμη, κάποια παραδείγματα είναι ίδια και κάποια πράγματα είναι ίδια. Έχω βάλει βέβαια και ένα καινούριο, έτσι ώστε να κινήσω και το δικό σας το ενδιαφέρον. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πολλοί με ρωτούνε, εγώ δεν έχω γεννηθεί επιχειρηματίας, είναι διαφορετικό πράγμα. Θα διαφωνήσω και σας λέω το γιατί. Διότι ο επιχειρηματίας 100 χρόνια πριν δεν έχει τίποτα να κάνει με τον επιχειρηματία σήμερα. Άλλα αυτά που χρειαζόταν τότε, τα προσόντα και οι γνώσεις, και άλλα αυτά που χρειάζονται τώρα. Παλαιότερα μπορούσαμε να δούμε έναν μόνο του επιχειρηματία, έναν επιστήμονα που ξεκίνησε από ένα εργαστήριο και έβγαλε ένα νέο προϊόν, το τηλέφωνο, ας πούμε. Σήμερα βλέπουμε ομάδες. Μπορεί να φαίνεται ο ιδρυτής και τα media συνήθως να προβάλλουν ένα πρόσωπο, αλλά συνήθως είναι ομάδες. Λοιπόν, πρώτο παράδειγμα. Λέγεται Foursquare Wi-Fi. Δεν ξέρω πώς το γνωρίζετε. Όχι. Πώς γνωρίζετε το Foursquare, το οποίο είναι μια εφαρμογή για τα κινητά τηλέφωνα. Ωραία. Για όσοι λοιπόν, για όσοι δεν το γνωρίζουν, το Foursquare τι είναι? Είναι μια εφαρμογή για κινητά τηλέφωνα. Ποιοι έχουν κινητά τηλέφωνα? Εδώ κοιμόμαστε, αν υπάρχει connection. Λοιπόν, τα έξυπνα τηλέφωνα, τα smartphones τέλος πάντων, έχουν εφαρμογές, τις οποίες μπορεί να κατεβάσει ο κάθε χρήστης. Πάμε δηλαδή και στα βασικά. Μία από αυτές τις εφαρμογές λέγεται Foursquare και επιτρέπει στους χρήστες αυτής να μπορούν. Να τοποθετούν στο χάρτη το που βρίσκονται ανά πάσα στιγμή. Δηλαδή, εγώ πριν από λίγο που ήρθα, δήλωσα ότι βρίσκομαι στο συγκεκριμένο κτίριο. Θα μου πείτε, γιατί δεν το κάνει κανείς αυτό? Άλλη συζήτηση. Τέλος πάντων, σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις αυτό. Το επιχειρηματικό μοντέλο πίσω από αυτό είναι ότι θέλουν βάσει του που βρίσκεσαι να σου πουλάνε προσφορές, τις οποίες στη μαγαζιά της γύρω περιοχής μπορεί να θέλουν να δώσουν σε σένα. Απλώς σαν ιδέα. Αυτό είναι ένα κοινωνικό δίκτυο, έχεις τους φίλους σου, βλέπεις που είναι κτλ. Όπως λειτουργούν όλα τα διαδικτυακά κοινωνικά δίκτυα. Λοιπόν, κάποια στιγμή ένας πιτσιρικάς ήταν τρίτη ηλικίου και καθόταν σε μια καφετέρια, ο Απόστολος Παπαδόπουλος, από τη Θεσσαλονίκη, και έλεγε, όχι, παραμένουμε στην ίδια διαφάνεια, θα πω εγώ πεταλάζω. Λοιπόν, καθόταν στη Θεσσαλονίκη και έλεγε τι ωραία που θα ήταν, χρησιμοποιώντας το Foursquare, στο οποίο μπορείς να αφήνεις και tips. Να φας μελομακάρονα εκεί, μην τολμήσεις και πάρεις και φτεδάκια εκεί, μην κοιμηθείτε εκεί γιατί έχει κατσαρίδες, δηλαδή θετικά και αρνητικά. Έλεγε τι ωραία που θα ήταν αν οι χρήστες καθόντουσαν να γράφουν στην εφαρμογή το password, τον κωδικό για το Wi-Fi του καταστήματος. Έτσι, ούτε με το που θα περνάω απ' έξω θα βλέπω ποιο είναι το Wi-Fi, θα το βάζω εγώ και θα έχω δωρεάν ίντερνετ. Έτσι, δηλαδή, σκέφτηκε, αν γίνει σε κάθε περιοχή αυτό, θα υπάρχουν ολόκληρες περιοχές, ειδικά στο κέντρο μιας πόλης, όπου θα μπορείς να είσαι και να έχεις όλους τους κωδικούς και να χρησιμοποιείς δωρεάν ίντερνετ, το οποίο υπάρχει ούτως ή άλλως εκεί. Το σκέφτηκε, το είπε, το έγραψε στο blog του, γιατί ήταν ενεργός στο Twitter και είχε και δικό του blog. Το τσιμπήσανε κανένα δυο, έγινε ένα θεματάκι στην τεχνολογική κοινότητα της χώρας, έγραψε ένα πιο μεγάλο blog που ασχολείται με τεχνολογία γι' αυτό και άρχισε ο κόσμος να το κάνει. Και ήρθε το καλοκαίρι, στιγμή αφού τελείωσε και με τις εξετάσεις του, και έκατσε και την έκανε την εφαρμογή. Μάλιστα, η εφαρμογή έγινε σε ένα από τα events που συνδιοργανώνω, που λέγεται UpCamp, που λέγαμε σε νέους φοιτητές ή και απόφοιτους, έχεις μια ιδέα, θες να την κάνεις εφαρμογή για κινητό τηλέφωνο, έλα 2 εβδομάδες μαζί μας να σε βοηθήσουμε να το κάνεις. Και έτσι και έγινε. Το Foursquare Wi-Fi ήταν ένα από τα πετυχημένα που βγήκαν από εκεί, το οποίο με το που λασαρίστηκε τον Οκτώβριο, μέσα σε λιγότερο από ένα μήνα είχε 100.000 downloads. Αυτό είναι αρκετά μεγάλο το νούμερο, και ειδικά όταν έρχεται από όλο τον πλανήτη. Με αποτέλεσμα, ένα πολύ μεγάλο blog τεχνολογικό, το οποίο έχει αγοραστεί μάλιστα και από την AOL, αν δεν κάνω λάθος, στην Αμερική, το TechCrunch, έγραψε για αυτόν και για αυτή την ιδέα. Λοιπόν, βλέπετε δηλαδή, γιατί τα λέμε όλα αυτά, πώς πατώντας σε κάτι υφιστάμενο και έχοντας μια ιδέα και εξοδεύοντας μερικές εβδομάδες από τον χρόνο του,
ο πιτσιρικάς αυτός έχει γίνει γνωστός ανά τον πλανήτη, έχει περάσει εδώ και καιρό τις 100.000 downloads. Πήγε με το πανεπιστήμιό του, έφυγε εκτός για σπουδές, πήγε στην Βιέννη και πήγανε μια εκδρομή στη Silicon Valley. Εκεί έκατσε και είπε στους ιδρυτές του Foursquare την ιδέα του, τον βοήθησαν αρκετά μεγάλα ονόματα από το Facebook, δηλαδή γιατί κάνανε road trip στις επιχειρήσεις αυτές, στη Silicon Valley, τον πλησίασαν, έκανε δηλαδή 18 χρονών σπόρος και έχει κάνει αυτή τη στιγμή ένα network ανθρώπων και επαφών από το πουθενά και έχει κάτι στο βιογραφικό του, γιατί προς το παρόν δεν βγάζει χρήματα αυτή η ιδέα, το οποίο τον κάνει να ξεχωρίζει από όλους τους τουλάχιστον 18χρονους που ξέρω εγώ σε αυτό το τομέα. Και το καλύτερο έρχεται, γιατί σου λέει ότι αφού έχεις αυτό το conversion rate που είναι αρκετά μεγάλο, τα downloads δηλαδή, είναι κάτι μετρήσιμο, μάζεψε 1 εκατομμύριο χρήστες και θα βρεις τρόπο να το πουλήσεις, του είπανε στην Αμερική. Και έλα τότε να ξαναμιλήσουμε. Λοιπόν, δεν έχει σηκώσει χρηματοδότηση, αλλά δεν χρειάστηκε και ποτέ. Δηλαδή πήρε ελάχιστο χρόνο προγραμματιστικά, αυτό δεν παίρνει τίποτα. Ζήτησε μάλιστα και σε κάποιους μεγαλύτερους στην πρώτη φάση επαγγελματίες, οι οποίοι ήταν χαριτωμένα όλοι. Είπαν ένα σπόρο, τώρα τελείωσε το σχολείο, θέλει μερικά screenshots, ας πούμε. Θέλει να του κάνω το design, θέλει να του κάνω το κώδικα. Καθίς να τον βοηθήσαν όλοι, βγήκε αυτό. Λοιπόν, και είναι ένα από τα πετυχημένα παραδείγματα που ξεκίνησε μια μέρα ένας πιτσιρικάς που έπινε καφέ. Πάμε λίγο σε ένα άλλο παράδειγμα. Το TaxiBit. Επίσης εφαρμογή κινητού τηλεφώνου. Τι κάνει το TaxiBit? Ξεκίνησε, μάλλον πώς ξεκίνησε και αυτό σαν ιδέα. 2 φίλοι στην Αθήνα, βράδυ δεν βρίσκουν ταξί και λέει ο ένας στον άλλον: δεν θα ήταν πολύ ωραίο από το κινητό μου να μπορούσα να καλέσω ένα ταξί? Χαχαχαχαχαχα. Τελειώνει εκεί. Μετά από λίγο καιρό άρχισαν όμως να το επεξεργάζονται. Γράφουν ένα business plan, το υποβάλλουν στο Open Fund, το οποίο είναι ένα κεφάλαιο επιχειρηματικό και μάλλον είναι, διαχειρίζεται χρήματα κάποιων ιδιωτών, οι οποίοι επενδύουν σε καινοτόμες ιδέες σε επίπεδο business plan. Δηλαδή δεν έχουν κάνει σχεδόν τίποτα. Έχουν μια ιδέα, το έχουν γράψει σε ένα business plan και πάνε προς χρηματοδότηση. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν χώρο, ήταν πολύ πιο μεγάλοι σε ηλικία, ήταν χρόνια στον χώρο και αυτοί δεν μπορούσαν να αφήσουν τις δουλειές τους για να αφοσιωθούν full time σε αυτό. Αν δεν αφοσιωνόντουσαν βέβαια full time σε αυτό, δεν θα μπορούσε να προχωρήσει. Άρα είπαν: αν βρούμε χρηματοδότηση, τότε να το κάνουμε. Και όντως το Open Fund χρηματοδότησε αυτή την ιδέα, δίνοντάς τους 50.000 ευρώ, παίρνοντας το 15% της εταιρείας. Αυτό ήταν το πώς δουλεύει το Open Fund. Σου δίνει ως 50.000 ευρώ για 15%. 3 οι συνέτεροι και το Open Fund στην εταιρεία. Ξεκινήσαν αυτά τα 50.000, βγάλανε το πρώτο πρωτότυπο και όντως μπορούσε πλέον κάποιος να δει από το κινητό του που υπάρχουν ταξί, να διαβάσει κριτικές για τους οδηγούς ταξί, τι είπανε δηλαδή για τους επαγγελματίες οι προηγούμενοι επιβάτες, και να καλέσουν το όποιο ταξί θέλουν. Ξεκίνησε δειλά-δειλά και αυτή τη στιγμή στην Αθήνα έχει το μεγαλύτερο στόλο ταξί, συγκριτικά πάντα με τις εταιρείες ραδιοταξί. Και δεν είναι η καινοτομία που έφερε το ότι κάποιος έκανε μια εφαρμογή που μιλάει με ένα κινητό με ένα άλλο, γιατί στην ουσία αυτό είναι και βρίσκονται 2 άνθρωποι και κάνουν την κούρσα, που άλλαξε πώς δουλεύει ο κλάδος. Τα ραδιοταξί, αν πάρει κανείς τηλέφωνο, ο επαγγελματίας που δέχεται την κλήση αρχίζει να γράφει το ταξίμετρο από τη στιγμή που δέχεται την κλήση. Οπότε μπορεί να έρχεται και από 2-3 χιλιόμετρα, όταν θα μπείτε μέσα να έχει γράψει ήδη το ταξίμετρο κάποια χρήματα. Επίσης, όταν λέτε να πληρώσω, λέει είναι και άλλα 2 πόσο, ξέρω εγώ, ευρώ, επειδή κάνατε τηλεφωνική κλήση. Άρα ξαφνικά, σαν καταναλωτής, ναι, μεν έχεις την ευκολία ότι ήρθε και σε πήρε από εκεί που ήθελες, αλλά έχεις πληρώσει τη διαφορά. Αυτοί τι κάνανε? Είπανε: δεν πληρώνει τίποτα ο καταναλωτής, το ταξίμετρο γράφει από τη στιγμή που θα μπει μέσα και εσύ, οδηγέ ταξί που κάνεις χρήση του συστήματος, θα μου δώσεις 49 cents για κάθε ταρίφα που παίρνεις από εμένα. Το οποίο είναι επίσης επαναστατικό για τον επαγγελματία, γιατί στα ραδιοταξί πληρώνει, είτε πάρει μία κλήση είτε πάρει 150, το μήνα πληρώνει μία συνδρομή. Ενώ τώρα ήρθαν σε ένα win-win. Και για τον καταναλωτή μετά ποια ήταν η διαφορά? Ότι οι επαγγελματίες οι οποίοι ήταν οι early adapters, οι πρώτοι δηλαδή που δέχτηκαν να πειραματιστούν με αυτή τη νέα εφαρμογή, συνήθως ήταν και πιο ανοιχτόμυαλοι άνθρωποι και καλύτεροι επαγγελματίες. Άρα έχεις τα καλύτερα ταξί που κυκλοφορούν στην Αθήνα να είναι εκεί. Και σας το λέω αυτό διότι είμαι σύμβουλος στο Open Fund, οπότε γνώριζα την πρόοδο, αλλά και σαν χρήστη στην Αθήνα όταν πήγα, βρήκα ταξί και μίλησα με τους ανθρώπους, όπου μερικοί πλέον παρέχουν δωρεάν Wi-Fi, εκτυπωτές και φορτιστές μέσα στα ταξί, όσο κάνεις τη διαδρομή να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου, να στείλεις τα email σου. Και έχει αλλάξει δηλαδή ένας κλάδος, ο οποίος είδατε πόσο πολύ προβλημάτισε, ειδικά πέρυσι το καλοκαίρι, τη χώρα. Βλέπουμε μια άλλη οπτική επαφή. Βλέποντας αυτή την ανάπτυξη, χρειαζόταν και άλλα χρήματα για να υποστηρίξουν όλο αυτό το πράγμα. Από ιδιώτες επενδυτές και με διαμεσολάβηση του Open Fund
πήραν άλλα 250 χιλιάρια και αυτή τη στιγμή, για να μην στα απολογώ, το Taxi Beat ξεκινάει σε Βραζιλία, Ρουμανία και έπονται και άλλες χώρες. Μια ιδέα που ξεκίνησε πάλι από δύο φίλους που είπαν ότι τι ωραία που θα ήταν να βρίσκαμε ταξί. Και τελευταίο παράδειγμα που σας έχω φέρει είναι το Daily Secret. Το Daily Secret λειτουργεί με τη λογική των γκρουπών. Είναι δηλαδή ένα email list, βάζει κανείς το email του και κάθε μέρα του έρχεται ένα email που του λέει ότι σήμερα στην Αθήνα, ας πούμε στο Daily Secret Athens, συμβαίνει αυτή η έκθεση σε αυτή την γκαλερί, είναι αυτό το μυστικό σοκάκι που έχει ένα φοβερό μπαράκι και να πάτε να το δείτε. Ξεκίνησε από μια ομάδα ανθρώπων πριν 3 χρόνια, οι οποίοι λέγανε τι ωραία πώς θα γινόταν να μαθαίνουμε πιο ψαγμένα πράγματα, τα πολύ εμπορικά, μπουζούκι, ρετσίνα, ταβέρνα κτλ. Ξεκίνησε έτσι, χωρίς χρηματοδότηση, σιγά σιγά άρχισε να μεγαλώνει, να αποκτά ένα κοινό. Αντί να βρουν χρηματοδότηση, βρήκαν έναν μεγάλο εκδοτικό οίκο, ο οποίος είχε και πολλά γνωστά περιοδικά και ραδιόφωνα στην Αθήνα και σε όλη τη χώρα, ο οποίος συνεργάστηκε μαζί τους και αντί για χρήματα τους έδωσε προβολή. Άρα η προβολή αύξησε τους χρήστες και οι χρήστες στον χώρο του ίντερνετ είναι χρήμα. Λοιπόν, αυξήθηκε πολύ, άρχισαν να το κλωνοποιούν σε άλλες πόλεις. Έτσι, αυτή τη στιγμή είναι σε 9 πόλεις, είναι στην Κωνσταντινούπολη, είναι στο Buenos Aires, είναι σε διάφορες πόλεις και άρχισαν να αυξάνουν τους χρήστες τους. Το επιχειρηματικό μοντέλο τι είναι, ότι ένα από τα τόσα μυστικά που σας στέλνει είναι πληρωμένο. Δηλαδή, έχω ανοίξει εγώ μια γκαλερί και έχει μια καινούργια έκθεση, σε πληρώνω εσένα Daily Secret για να στείλει ένα. Φυσικά δεν θα στείλει κάτι που πάει κόντρα στο κοινό του, γιατί θα χάσει την πίστη των καταναλωτών, αλλά θα προωθήσει μάλλον κάτι άλλο το οποίο πληρώνει. Απλό επιχειρηματικό μοντέλο, όλα και τα τρία που σας είπα δεν έχει τίποτα φοβερή έρευνα και καινοτομία από πίσω. Υφιστάμενες εφαρμογές, στην υλοποίηση ήταν η μαγιά, για να το πω έτσι απλά. Το πώς την ιδέα άρχισαν να την κάνουν βήμα-βήμα κάτι παραπάνω. Αυτοί λοιπόν συνέχιζαν έτσι, τα κέρδη δεν πρέπει να ήταν και τίποτα φοβερό, τουλάχιστον πριν έναν 1,5 χρόνο που είχα ασχοληθεί με το case. Δεν είχαν και τίποτα, αλλά αυξάναν το user base. Λοιπόν, και αυτό σημαίνει, όπως είπαμε, χρήματα. Πριν μια εβδομάδα, 10 μέρες, ανακοινώσανε ότι σηκώσαν $1.850.000 από 3 venture capital του εξωτερικού, το ένα εκ των οποίων έχει επενδύσει στον Groupon. Το Groupon, αν ξέρετε, έχει κάνει. Μπήκε εισήχθηκε νωρίτερα στο χρηματιστήριο, 25 δις, άρα τέλος πάντων γύρισαν χρήματα στους επενδυτές τους τότε, οι οποίοι ξαναρίχνουν τα χρήματα σε παρόμοιες ιδέες αφού ήταν κάτι που πέτυχε. Λοιπόν, 3 ιδέες που μπορούσε να ξεκινήσει σίγουρα από τον καθένα εδώ μέσα. Δεν νομίζω ότι τίποτε ήταν δύσκολο να το σκεφτεί. Πάμε τώρα παρακάτω. Κατά πόσο αξίζει λοιπόν, για να πάμε στα δικά μας, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς. Εσείς ως φοιτητές, εμείς ως μονάδες καινοτομίας και οι υπόλοιποι ως κοινωνία που ζούμε και θέλουμε να εργαζόμαστε από αυτή τη χώρα, είτε από μαζοχισμό είτε επειδή αξίζει κανείς να είναι εδώ πέρα. Αξίζει σίγουρα το να συμμετέχει κανείς σε έναν διαγωνισμό καινοτομίας, και το συγκεκριμένο που θα πούμε σε λίγο, μόνο να κερδίσει έχει. Από το ότι θα δοκιμάσει να συνεργαστεί με άλλους ανθρώπους, συμφοιτητές του ή από άλλα τμήματα, το ότι θα σταθεί μπροστά σε υποψήφιους, όχι ακριβώς επενδυτές, αλλά άνθρωποι της αγοράς, εταιρείες όπως η Microsoft και τα λοιπά που υποστηρίζουν τον διαγωνισμό, ότι ενδεχομένως θα διακριθεί και θα πάρει κάποια δημοσιότητα και κάποιο χρηματικό έπαθλο, μέχρι το ότι θα το βάλει στο βιογραφικό του, μόνο να κερδίσει έχει. Υπάρχουν παιδιά που επειδή πήγανε καλά, τους βοήθησε να κάνουν τακτορικό. Υπήρχαν κάποιοι άλλοι που επειδή πήγανε σε έναν καλά διαγωνισμό καινοτομίας, βρήκανε δουλειά. Αυτό συνέβη σε μένα όταν εγώ κέρδισα διαγωνισμό καινοτομίας. Πήγα μετά να βρω δουλειά στη συμβουλευτική εταιρεία. Όταν έχει κερδίσει διαγωνισμό καινοτομίας που έχει να κάνει με επιχειρηματικό σχέδιο και η δουλειά απαιτεί να ξέρει να γράψει επιχειρηματικό σχέδιο, είναι λογικό να πάρουν εσένα και όχι κάποιον άλλον που είχε καλύτερους βαθμούς ενδεχομένως από μένα, αλλά δεν είχε ποτέ εμπειρία σε αυτό το. Υπάρχουν πολλοί που λένε ότι εμένα δεν με αφορά αυτό, γιατί εγώ θέλω να γίνω ιδιωτικός υπάλληλος. Στις μεγαλύτερες εταιρείες και σε εταιρείες με μεγάλη προοπτική, οι υπάλληλοι είναι αυτοί που καινοτομούν και βγάζουν τα καινούργια προϊόντα και τις κύριες υπηρεσίες. Άρα και η πρακτική που θα κάνει κανείς μπορεί να χρησιμοποιήσει μετά ως υπάλληλος. Δεν χρειάζεται να γίνει επιχειρηματίας. Δεν είναι ανάγκη να γίνουμε όλοι. Μπορεί κάποιος στην τελική να συμπληρώσει μια ομάδα επιχειρηματιών που ήδη επιχειρούν κάτι.